Rocket League, Τι. Τι. Hello. Καλησπέρα, σήμερα παίζουμε πάλι Rocket League. Όσοι δεν είδατε το προηγούμενο βίντεο, το link θα είναι στο description. Θα προσπαθήσουμε να παίξουμε standard game, δηλαδή 3 εναντίον 3. Και τα λέμε βρήκαμε στον αγώνα. match. Ελπίζω να μην έχει ξεκινήσει ήδη. Ωραία, πολύ ωραία πίστα μου φαίνεται αυτή. Βιαζόνουμε, 3, 2, 1. Χώσε. Άμε, χώσε. Όπα, γιατί πήγε εκεί η μπάλα, δεν με βολεύει εκεί. Πάρε τον boost όμως. Όχι. Πάτα, πώς αυτό γκολ θα βάλει ο Καραμπίκ. Ναι. Spoiler, προβλέπονται πολλά. Μπορείς να κάνεις. Κοίτα τώρα. Εντάξει, κάτω ένα report. Τώρα report. Πώς. Ναι. Start. Mute report player. Ποιος το κάνει. Κάντους όλους. Όχι, δεν πειράζει, ας μην γίνουμε κακός. Δεν κάνει το τέλος. Ας μην γίνω κακός γιατί θα βάλω και εγώ στον goal. Μην γίνεις κακός, γι' αυτό υπάρχει το. Trolling. Γκρίφι. Δεν τρόλαρε, κατά λάθος έκανε το παιδάκι. Προφανώς και το κάνει, κατάλαβα. Πρέπει να είναι κάνα 13χρονο θα είναι, στο λέω. Γκολ. Κοίτα που τον έστειλα. Δεν τον είχα δει. Εγώ τον είχα. Εγώ τα βλέπω όλα αρχικά. Πάντως έχω βελτιωθεί από το προηγούμενο μάτς, δηλαδή τώρα χτυπάω την μπάλα. Δεν έχω τέτοια θέματα. Clear ball, Θες πάμε. να δοκιμάσεις να παίξεις και hook να κλάψεις. Στο επόμενο βίντεο, Rocket League. Λοιπόν, για να συνεχιστεί το Rocket League, θέλω να δω likes. Όσοι δεν έχετε κάνει subscribe στο κανάλι, έχουμε ωραίο content σχετικά, οπότε κάντε μας ένα subscribe. Μόνο και μόνο που πάτσα σου. Ισχύει. Πάντως όλοι αν subscribe. Ναι. Rating από κάτω. Rating από κάτω, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να ακούσουμε και τα αρνητικά σας σχόλια. Όσοι έχετε. Βγάλε το χέρι σαν τη μάπα μου. Και τώρα, παπαπ, έτσι απλά. Εντάξει, το βάλες. Έτσι απλά μπαίνει. Έτσι απλά. Λοιπόν, έχω κάτι με τσίμπησε εδώ πέρα. Στον ύπνο μου. Ψαλίδα πρέπει να είναι. Τσιμπάνε ψαλίδες, Ψαλίδες. Τι είναι ψαλίδες. Θα βάλω εικόνα. Ψαλίδα. You don't know ψαλίδα? Όχι, κάποιο που. Όχι, είναι έντομο που περπατάει γρήγορα. Δεν το ξέρω. Μοιάζει με 40 πόδια. Τι έκανε αυτός? Μοιάζει με 40 πόδια. Ψαλίδες σπίτι σου. Πρέπει να ήταν μία. Είδα μία προχτές. Άρα, Α, μπορεί και αράχνη. Φάγαμε γκολ τώρα, Τι κάνουμε τώρα? Ισοφαρίζουμε. Πάμε. Έλα. Τώρα εμένα με ενοχλούν αυτοί οι παίχτες γιατί κάθονται και τα βλέπουνε. κοίτα, τι ωραίο γκολ. Λοιπόν, για να δείτε τη βελτίωση, σας παρακαλώ δείτε και το προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, είχε ένα πρόβλημα μοχλός στα γρήγορα. Το φτιάξαμε όμως τσακ. Το φτιάξα εγώ. Δεν υπάρχει τίποτα που να μην μπορεί να φτιάξει ο Μάστορας Καραμπίκας. Ίσως να μην μπορώ να τα φτιάξω όλα τελικά. Αυτό γκολ ήταν αυτό. Παραλίγο. Είδα, έπρεπε να βάλουμε. Πρέπει να μπει και ένα τέτοιο, να ξέρεις. Ναι, τώρα εντάξει. Εντάξει. Να πω κάτι, δεν φταίω εγώ σε αυτά τα γκολ. Δεν φταίω εγώ. Πάλι κάθεται και το βλέπει, θα το κάνω report. Θα γίνω κακός. Από εδώ και πέρα ποιος μου τις πάει θα τρώει report. Πώς πάμε πάνω όμως από τα πολλά report. Όχι, ωραία. Για να κάνεις report, όχι. Τώρα μας παίρνουν κάθε φορά first touch. Γιατί η ομάδα μου είναι πολύ κακή παίχτες αρχικά. Το save της χρονιάς εδώ. Εσύ έκανες. Ναι, το ξέρω. Όχι, τι κάνει αυτός? Να κάνεις αέρια. Τι κάνει, γιατί τρολάρει? Γιατί μας βάζει γκολ, τι κάνει? Για να τον. Ποιος ήτανε, τι χτύπησε? Κάτσα.
Ωραία. Όχι, LT. Δώσε, report. Για. Αυτό, ναι, αυτό. Μ' αρέσει. Ωραία. Έγινε. Ωραία. Άντε να φάει μπαν γιατί δεν μ' άρεσε καθόλου αυτός. Λοιπόν. παιχνίδι που πληρώσει. Δεν νομίζω να γίνεται. Αν ξέρω. Ναι, μωρέ, τι θα το είχε, περμά. Έλα, ρε φίλε. Άρα και υπάρχουν hacks για αυτό το παιχνίδι. Το ψάξω. Θα υπάρχει. Τώρα Τι έκανε, θα κάνω και report στον εαυτό μου. Λέει γιατί τρολάρει κι ο άλλος. Ναι, έκανε. Δεν είναι καλός ρε, απλά η δική μου είναι πολύ κακή. Κοίτα τώρα. Ωπ, ωραίος. Ξεφτύλα μάτσα αυτό, δεν ξέρω. Υπάρχει YouTuber που τραβάνε τα βίντεο τους, θα κάνουν recording και μόνο αυτά που νικάνε, ξέρω εγώ, 7-0 βάζουνε. Εμείς είμαστε μπροστά, βάζουμε και τις ξεφτύλες, τα 1-5. Να σου πω την αλήθεια, αν θες, έχω κρατήσει 4-5 replays που έχω βάλει 6 γκολ. Ναι, ναι. Βάλτε αυτά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ είμαι legit εδώ πέρα. Οπ, γκολάκι! Γκολάτσο! Ωρα! Τι, σου πω εγώ ώρα. Κοίτα τι κάνει ο άλλος μου. Δεν ήταν εκεί. Ναι, ναι. Ανάπηροι παίχτες ρε φίλε. Κάτσα μου ήρθε μπάλα τώρα. Θα δεις. Α, το βγάλε, το βγάλε. Τη χτύπησε. Εντάξει, ρε φίλε. Γύρισε, δεν υπάρχει περίπτωση. Πέτα λίγο. Ω, το χάσε. Δεν το περίμενα. Να πω την αλήθεια. Κοίτα. Λοιπόν, Έλα. παιχνίδι είναι εντάξει. Το σκεφτώ έτσι. Το παίρνω πατριωτικά. Αλλά. Το πληρώσαμε! Το παιχνίδι. Εγώ το πλήρωσα, δε, εσύ τι έκανες. Εγώ τι έκανα. Βασικά συνέβαλε. Για easter egg έρχεται την Πέμπτη. Easter egg. Πέμπτη είναι το Καινούριο παιχνίδι που δεν θα το έχουμε παίξει. Bam. Ρίπαρε το control. Το φτιάχνουμε really quick. Fast. Δεν μπορώ να το βάλω. Το βάλα. Πάμε. Γκολ. Γκολάτσο! Ναι. Ωραία. Πρέπει να λύσει φάση. Πρώτη ήττα. Πάμε να δούμε. Πες πόσες θα κάνω. Πόσες ήττες. Πώς είδες, 2 μάτσα. Ναι, πόσες ήττες. Για τις δύο ήττες. Πρέπει να βοηθήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τα λέμε στο επόμενο. Πήγαμε σε δεύτερο αγώνα. Πολύ ωραία πίστα. Ναι, εκτός εδώ στο πλάι που βλέπετε, εκεί που κάνει μια καμπύλη, έχει και από πάνω, δηλαδή η μπάλα μπορεί να σκαρφαλώσει εκεί πέρα. Και δύσκολη πίστα, ωραία πίστα όμως. Δηλαδή είναι για ωραία γκολάκια. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε. Πολύ ωραίο. Η βροχή επηρεάζει το πώς παίζουμε, δηλαδή Ναι, ωραία, γλιστράει το πάτωμα, δεν το ξέρεις. γλιστράει, ωραία. Τι, τώρα, Ρε, μην είσαι χαζός. όχι. Γκρίφερ, φάουν. Δεν ξέρω να κάνεις τέτοιο. Οι δύο δες τι κάνουν. Τι κάνουνε! Τι κάνουνε, τι κάνει! Εγώ τι έκανα! Κάτσε να πάρω το νήτρο. Είστε πολύ κακοί όλοι. Λοιπόν, περίμενα να πέσει μπάλα. Σκαρφαλώσουμε να δείξουμε και εδώ πέρα το. Τι κάνει, φύγε από τη μέση! Πήγε από εδώ. Αν είσαι πολύ έξυπνος. Το βάζεις τώρα. Εσύ το βάζες, εγώ όχι. Αφού είστε κοντρόλ. Είμαστε τέρμα. Φύγε ρε. Λοιπόν, είμαστε στο τέρμα. Τώρα φύγαμε από το τέρμα και. Πολύ ωραίο γκολ! Με τράκαρε κάποιος νομίζω. Δεν ήταν καλά. Ξέρεις, μπορεί να τις καπάλουν. Ναι, το ξέρω. Απλά προσπαθώ. Όχι, το έφαγα. Και από αυτό γκολ. Ένα. Ναι, θα πω ένα thanks. Όπα. Το chat είναι εκεί πέρα που είναι το facecam. Το μπλοκάρει. Δεν χρειάζεται να το βλέπετε, δεν είναι και τίποτα σοβαρό.
Νομίζω πως έφυγε ένας παίχτης μας όμως και πως είμαστε 2 άτομα. Όχι, είμαστε και 3. Ναι, ναι, μια χαρά είμαστε. Οχ, πάλι μας πήραν first stats. Κάθε φορά first stats. Υπάρχει και το drift. Έλα! Αν ήταν έξυπνος θα ερχόταν να το πάρει. Και θα το πήγαινε. Εντάξει, έχουμε και έναν τερματογρούφιλα εδώ πέρα. Ωραίο hit ήτανε. Τους μπέρδεψα. Ο άλλος τι είναι μόνο. Γιατί δεν βλέπω. Όχι, ρε, 3 αντί να είναι. 1, 2 και 1 στο τέρμα. Αν ήταν μόνος του και χάναμε θα ήταν ξεφτύλα. Θα μου πεις τώρα δεν είναι, αλλά. Τώρα είναι άλλη. Δεν ξέρω. Όχι. Πού είναι η μπάλα. Ωραίο. Ω! Πολύ καλό αυτό. Τρομερό. Τερματοφύλακα, τερματοφύλακα, τερματοφύλακα. Μπράβο. Μπράβο. Είναι και αυτό είναι τέρμα. Ναι, είναι ξέρεις αυτό το παιδάκι στο γήπεδο που. Ναι, που τρώει κανένα μπέργκερ και δεν μπορεί να παίξει. Ρατσισμός, Τι ρατσισμός. Αλήθειες να μου πεις. Βασικά και εγώ θα το έκανα. Αν έτρωγα. Rip control, rip control. Πάμε, το φτιάξα. Πιο γρήγορος και από πίτσι το πούμε. Λοιπόν. Έλα ρε, βάρα την. Πώς. Νεκρός. Κοίτα πως έρχονται όλοι σαν τα Hot Wheels παιχνιδάκι τέτοιο. Rip, rip. Περπάτησα όλη την πίστα. Όπα, όπα, Θα όπα. πεθάνεις σε λίγο και μετά μπορεί να Νίτρο. το πάρει. Όχ, είμαι σε λάθος περιοχή, Όχι! Πήρα γκολ, πολύ βάρη το μάτσο. Ναι, ισχύει. Ποδόσφαιρο που Ξέρεις παίρνει. γιατί είμαστε πολύ καλοί. Παράταση. Πέναλτι. Και παίρνουν και βάζουν παράταση. Χειρότερα για τα μάτια της Πορτογαλίας στο Euro. Shots fired. Τώρα! Θα το βάλουν μόνοι τους αυτοί. Έχουν καλύτερο. Αυτοί πρέπει να είναι pre-made. Γιατί έχουν πολύ καλή συνεννόηση. Βάζει και hit. Πρέπει να βγει ένα τέτοιο. Ω, το μπλόκαρα τέλεια χωρίς να βλέπω. Όχ, το βλάω. Ω, το βάλες στο. Ωραίος. Φίλε. Του δίνει και save να κάνουμε αυτό να grindάρουμε XP. Χάσατε. Όχι, όχι, όχι. Είναι easy goal τώρα. Τα γκολ. Παίξω μετά. Μπα. Έλα, έλα, πίδα! Τι κάνει! Έλα, μπαλίτσα. Έλα, μπαλά. Ωραία φίλε, να 16 δευτερόλεπτα για να βάλουμε ένα γκολάκι. Έτσι απλά. μπορείς πολύ απαλή. Πολύ ωραία. Την πήρα στο κέντρο. Έλα, χάσατε. Ου. Το είδες. Πριν. Για ρουτάκι εδώ. Τσάινγκ. Ωραία, για τρίτη ήττα. Τα λέμε στο επόμενο. Λοιπόν, ο Τζέλος βαρέθηκε και έφυγε, βαρέθηκε να με βλέπει. Οπότε είμαι μόνος μου σε αυτό. Sorry, όχι, έχουμε τρόλερ. Έλα, μπαλίτσα. Μπαλίτσα. Ω! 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 Ναι, όχι! Αχ. Έχω προοπτικές καλού παίχτη όμως. Εδώ. Κάνεις εδώ τα κόλπα. Και γκολ! Ναι, ήταν αυτό γκολ, απλά το συνέδωσα. Δεν ξέρω ποιο είναι το point στο να βλέπετε τα βίντεο μας. Όχι, εντάξει. Είμαι πολύ καλό σκορέρ, απλά σκοράρω σε λάθος τέρμα. Πρέπει να σκοράρω στο αντίπαλο νομίζω. Ναι, έτσι παίζεται. Ναι. Rip controller. Εντάξει. Η μπάλα σε μένα. Ναι. Η μπάλα σε μένα ήρθε, έτσι κι αλλιώς, οπότε. Όχι κι άλλο γκολ.
Α! Πού θα σκάσει, πού θα σκάσει. Ω! Πήτυχα στον αέρα. Α, λάθος. Λάθος και προσπαθούν να γυρίσουν οι δικοί μου. Ω! Πολύ ωραίο. Αν τη βγάλω στο κέντρο. Α, έχουμε δικό μας. Όχι πάλι. Έχει κάποιο πρόβλημα αυτός. Σαλάμ το λένε. Τζιχαντιστής θα είναι. Μας κάνει την ώρα. Νομίζω βάλαμε γκολ. Βάλαμε γκολ. Τζέλο που είσαι. Βάλαμε γκολ. Βάλαμε γκολ. Καλό. Ωμπα. Εσύ να το βάζεις. Ευχαριστώ. Πιστεύεις σε μένα, Ιλμπάνια εδώ. Όχι, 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 όχι. Όχι κατά εκεί. Κατά εδώ, κατά εδώ, κατά εδώ. Όχι μωρέ. Λοιπόν, μάλλον φταίει που έχω λοκάρει την μπάλα. Κάνουμε τώρα και 3 εδώ. Ένας θα το βάλει μόνο. Πάμε, το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε. Ναι, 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 ναι. Όχι, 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 όχι. Λοιπόν, η ομάδα μου φαίνεται καλή. Δηλαδή, καλούς συμπαίχτες φαίνεται πως έχω. Οι αντίπαλοι μου είναι πολύ αγενείς. Ναι, όλη την ώρα έρχονται και με σκάνε. Δεν ξέρω γιατί, δεν τους έκανα κάτι. Πάμε! Καθαρή μπάλα. Εγώ! Πάμε πίσω. Ωραία, γυρίσαμε στην ώρα μας. Όχι, ωραία. Όχι. Ο Τζέλο πρέπει να το δεις αυτό όταν έρθεις, όταν το δεις στο YouTube. Με έχουν πεθάνει στις κλωτσιές. Α, ναι, μέσα είναι, μέσα είναι. Όχι, δεν είναι μέσα. Δεν ξέρω γιατί είδα ότι είναι μέσα. Δεν ήταν σε καμία περίπτωση μέσα. Αυτό είναι μέσα όμως. Αυτό είναι μέσα. Αυτό είναι μέσα. Είναι μέσα. Το είπα, είναι μέσα. Ψι. Εγώ. Βγάλε τα μούτρα από την κάμερα. Μπα. Εγώ. Εσύ τι ακούς τελευταίος. Τι έκανες? First touch κιόλας. Έχω γίνει πολύ καλός. Θα ήταν πολύ ωραίο να υπήρχε όμως και damage, δηλαδή το αυτοκίνητο σου να καταστρέφεται λίγο. Τι κάνανε εδώ? Λοιπόν, δεν μιλάω πολύ γιατί προσπαθώ να συγκεντρωθώ στο παιχνίδι. Δύσκολο πράγμα. Ναι, ήταν όντως γκολ. Ο Τζέλος ξαφνικά τώρα που μόλις έβαλα το γκολ και το αυτογκολ και το γκολ, σχεδόν αυτογκολ, Ναι, λέω κάπου να κερδίσετε. του ήρθε ένα ενδιαφέρον, οπότε τώρα κάθεται και με βλέπει. Ξέρεις όμως κάτι, όσο έλειπες καλά τα πήγαινα, εντάξει. Παπ. Αυτό το αφιερώνω σε σένα αγαπητέ θεατή. Προσωπικά σε σένα συγκεκριμένα. Ξέρεις, εσύ, ναι. Εσύ. Όλο αυτό για σένα. Τώρα είμαι σίγουρος που θα έχεις στο μυαλό σου κάποιο άτομο συγκεκριμένο. Μα συγκεκριμένο έχω. Θα με καταλάβει. Εσύ, ναι, εσύ. Εσύ που λες εγώ. Εσύ. Εσένα είχα στο μυαλό μου. Ναι, θα βάλω κι άλλο γκολ τώρα, τι θα γίνει? Όχι, δεν θα βάλω κι άλλο γκολ όμως. Αν! Να το! Όχι!
Λοιπόν, νίκη στο τελευταίο μάτς. Κάνε τα προσπάθεια σου. Α, ναι, σωστά. Δεύτερο θέμα. Οπ, εδώ είμαστε. Πού, να είμαστε. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Το βίντεο για σήμερα. Όπως είπα και πριν, το link θα είναι στο description για το πρώτο βίντεο με Rocket League. Spoiler, την Πέμπτη βγαίνει καινούριο παιχνίδι. Έως τότε, γεια σας!